ζηλευτεί, ξέρει γάμος τι θα πει. Να έρθεις πάντοτε παρέ, να παίρνεις πάνω ρε. Πάει, τρελάθηκε αυτός και φαινόταν ξωστικός. Γάμος πάει να πεις κλαδιά, τσακωμή και καρδιά. Το γαμπρό παρακαλάω, να ανεβεί στο πρώτο πλοίο και να πει την ύφια δύο. Είναι σίγουρα όμως ας γάμος πάντα κλαίω, την αλήθεια να μιλάω. Η συγκίνηση με πιάνει, σπίτι με φτάνει. Σκέφτομαι τον εαυτό μου, σε γάμο μουσικό. Κοίτα τώρα, όμως πέρασε η ώρα. Χτες αντέχω το πελά μου πάλι βρήκα. Γάρ πρόσκληση, για κοίτα. Δεν σ' αντέχω άλλο λοιπόν. Με έχεις κάνει εξωφρενό. Πάω μόνος μου να κάτω μήπως λίγο ενσυνά. Πάλι στήσατε καυγά. Άντε αφήστε τα αυτά. Άλλωστε είναι ντροπή σήμερα που είναι η γιορτή. Παντρεύουμε το γεραστό λάβ. Παιχνιδούλη με ένα κορίτσι σοβαρό, αλλά και πολύ γλυκούλη. Με τη σοφούλα την καλή, την κόρη του εξυπνέα, που έχει μητέρα ζηλευτή και αδερφό γραφέα. Άιντε, τι σε φορά που με λένε να πιστώ, άμα σε τούτη τη φορά να μέσα να πηγώ. Δεν το καλύτερο μαλλιό, να αφήσω να ξεφύγει. Τώρα κι άλλο που θα βρω, οι άντρες είναι λίγοι που τα λυπημάνε να φέρτε γιατί υποθυμώ. Δεν μπορώ να το χωνέψω. Πιάστε τον να του τις βρέξω. Νύφες με τα βρυκιά πολλά και σαν τα κρύα τα νερά. Αυτός μας άφησε για αυτή που μοιάζει με σουπιά για χνή. Και να που έρχονται εδώ κάτι λεβέντες νέες. Μα θυμωμένοι είναι θαρό. Αλλά και τι τους στέει. Αυτή μοίρα μου τη λέω και μου έρχεται να κλαίω. Γυναίκα δεν μπορώ να βρω άντρες να παντρευτώ. Καμιά δεν θέλει να με πάρει γιατί τρομάω λένε τσάρι. Θυμίζω μπακαλιά, μπαρκούνι κουκοβιό και σπάρι. Φέρτε την να του λιανίσω σαν μπαρκούνι να τον ψήσω. Ο χαραλάβει το γαμπρό θα τον πάρει σηκωτό. Θα του φάω το μισάκι, θα του στήσω να κάνει. Το μαλλί θα του μαζίσω, καραφλό θα του κάνει. Δες μια στιγμή, σκέψου το στην αρχή και σου φταίει αυτός το φουκάρας που εσύ σε ψάρα. Θα παίρνει και η 33 χρόνια αυτό. Πάρε και κολάνι και το παθητικό που και που κάνει καλό. Καλά, δεν μας τα λες. Εγώ λέω αυτά και αυτές. Πήρα αυτούς τους πολύ αέρα και μας κάναν όλους πέρα. Θέλετε τον παιχνιδούλη και τον βρίσκουνε γλυκούλη. Κι ας ήτανε τεβέλης, αχ γυναίκες, τι ήταν.
πολύ καλή.